Γεια σας παιδιά, καλώς ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα να κάνουμε τις 20 φίλου μου part 5, το τελευταίο επεισόδιο. Γεια σου Γιώργο. Αυτό είναι το τελευταίο επεισόδιο αυτής της σειράς. Είχαμε πει θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Όπως? Τι κάνεις ρε? Θα κάνουμε κάτι διαφορετικό όπως είπαμε. Να λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, επιστρέψαμε μάγκες, δείτε το Γιώργο. Απλά βάζουμε τις κότες μέσα τώρα. Μιας και είναι το τελευταίο επεισόδιο. Δείτε μάγκες που τι ήλιο έχει. Δεν πήγα και σχολείο. Ούτε εγώ. Κοιμόμασταν το πρωί. Στο Γιώργο Ζεπρό, το δικό μου κανάλι μάγκες, ανεβαίνει καινούργιο βιντεάκι Brawl Stars μαζί με Roblox. Ναι, 2 σε 1 και θα μπορεί να γίνει και μοντάζ. Μπορεί. Ρε, Ωραία, ρε. ανοιχτή είναι. Εδώ πέρα κοτούλας. Μάγκες, πώς αισθάνεστε που είναι το τελευταίο επεισόδιο αυτής της σειράς, Γιώργο? 5 επεισόδια, τι έγινε, 5 επεισόδια ήταν όλα Γιώργο. 5, εντάξει. Σιγά, δεν είναι και πολλά. Όχι, πολλά είναι, αλλά τέλος πάντων. Πάω ρε φίλοι με τα Jordan στις κότες. Με τα Jordan πάω στις κότες. Ποιο Τζόρνταν? Α, Δεν πάμε καλά. Χαζέψη. να δείτε την πλούσα του. Ολυμπιακός. Πού την πήρες? Την έφερε ο παδός του Ολυμπιακού. Αχα. Που είναι φίλος του πατέρα μου και του. Ωπα ρε, φεύγει άλλη. Δεν πειράζει, αυτός είναι αλήτης. Βάλτε μέσα στο κοτέτσι. Βασικά νωρίς είναι αυτό, μέσα λέω, αλλά νωρίς είναι αυτό. Νωρίς είναι. Ωραία, πάμε τώρα στον εξωτερικό χώρο. Είχαμε πει θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ερχόμαστε σε 3 δεύτερα. Επιστρέψαμε μάγες. Πέρασαν μόνο ένα δεύτερο πέρασε, όχι 3. Λοιπόν, πηγαίνετε κάντε εγγραφή και στο δικό μου κανάλι που λέγεται Γιώργο Ζεπρό. Γιώργος Ζεπρό. Και ναι. Για Τώρα τι μάγες, θέλουμε να κάνουμε είπαμε θα κάνουμε κάτι διαφορετικό σήμερα. Όπως? σήμερα. Ναι, Δεν έχουμε να παίξουμε μπάλα. όχι ρε. Κάτι πιο... Ωραία μάγκες, είναι το τελευταίο επεισόδιο αυτό σήμερα. Κρίμα. Βασικά ωραία, μπορεί να αρχίσουμε και τη δεύτερη σεζόν. Μπορεί. Κάνα χρόνο. Αυτή είναι η πρώτη σεζόν, μάγκες, αλλά μπορεί να αρχίσουμε και τη δεύτερη, δεν είμαι και σίγουρος. Δεν πάτε σχολείο. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε 3. Ωραία μάγκες, αυτό ήταν το τελευταίο επεισόδιο της σειράς. Κάντε like, subscribe στο κανάλι μου και το καμπανάκι λοιπόν. Τα λέμε.